στον κύριο Δημήτρη Χριστοφοράκη, πρόεδρο της Ένωσης Φοροτεχνικών Ηρακλείου και βέβαια Γενικό Γραμματέα της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Φοροτεχνικών και Ελεύθερων Επαγγελματιών. Την καλησπέρα μας, κύριε Χριστοφοράκη. Καλησπέρα, κύριε Παναγιωτόπουλο, καλησπέρα στους τηλεθεατές και καλό μήνα. Βέβαια, καλό μήνα. Πόσο σας ανησυχεί το τελευταίο περιστατικό? Κάποιος βέβαια τόνισε, είπε σε έναν ανεποψίαστο πολίτη ότι είναι βοηθός λογιστή και να διεκπεραιώσει κάποιες προσωπικές του λεπτομέρειες και κινήσεις. Σας ανησυχούν αυτά τα περιστατικά από τη μία και από την άλλη τι πρέπει να προσέξει ο φορολογούμενος, ο πολίτης? Κοιτάξτε τι γίνεται. Είναι μια περίοδος που είναι η τρίτη χρονιά που συμβαίνει την ίδια χρονική περίοδο, δηλαδή ποια περίοδο, την περίοδο υποβολής των φορολογικών δηλώσεων, την περίοδο που έχουμε τις πληρωμές του ΕΜΦΙΑ, η περίοδο που οι λογιστές, εν πάση περιπτώσει, είναι σε πρώτη ζήτηση, να το πούμε έτσι απροποιημένα, από επιτίδιους να επικοινωνούν με ανυποψία τους πολίτες, κυρίως ηλικιωμένους, να προσποιούνται εργαζόμενοι στο λογιστικό γραφείο με το οποίο συνεργάζονται οι πολίτες και να τους ζητούν κωδικούς προκειμένου να λάβουν την όποια επιστροφή και μάλιστα άμεσα για να προλάβουν να λάβουν την ίδια ημέρα. Να τονίσουμε εδώ και να γίνει απόλυτα κατανοητό σε όλους τους πολίτες ότι δεν υπάρχει κανένα ενδεχόμενο, καμία περίπτωση, ούτε καμία διαδικασία προβλέπεται που εργαζόμενος, όπου οποιοδήποτε, όχι μόνο εργαζόμενος λογιστικό γραφείο, κύριε Παναγιωτόπουλε, θα τους καλέσει τηλεφωνικά ζητώντας τους κωδικούς e-banking, ούτε καν πρόσβαση στο τραπεζικό λογαριασμό. Οι πολίτες που θα βρεθούν αντιμέτωποι με ένα τέτοιο γεγονός, αυτό που θα τους συνιστούσαν να κάνουν είναι να κλείσουν το τηλέφωνο, να καλέσουν οι ίδιοι και να επικοινωνήσουν με τον λογιστή που συνεργάζονται και που γνωρίζουν τόσα χρόνια, προς επιβεβαίωση των όσων λέω ουσιαστικά, δηλαδή να τον ρωτήσουν αν τυχόν κάποιος εργαζόμενος που κάλεσε. Δεδομένα, για την Ένωση Φοροτεχνικών Ηρακλείου δεν υπάρχει συνάδελφος που θα καλέσει είτε ο ίδιος είτε εργαζόμενος στο γραφείο του πολίτη να του ζητήσει τους κωδικούς του e-banking. Σε καμία περίπτωση λοιπόν οι πολίτες δεν πρέπει να μπαίνουν στον πειρασμό όσο μεγάλη ανάγκη και αν έχουν την όποια επιστροφή υπάρχει. Υπάρχουν συγκεκριμένα πρωτόκολλα με βάση τα οποία γίνονται οι επιστροφές των φόρων τόσο από τη μεριά της ΑΔΕ όσο από τον ΕΦΚΑ όσο και από τη ΔΥΠΑ, τον πρώην ΟΑΕΤ. Οι διαδικασίες αυτές έχουν δικλείδες ασφαλείας, αρκεί να τηρούνται. Δεν πρέπει οι πολίτες να πέφτουν στην παγίδα των επιτίδιων. Και βέβαια καλό θα είναι εάν έρθει κάποιος από ένα λογιστικό γραφείο, ένας εργαζόμενος σε επαφή με έναν πολίτη, ο πολίτης μετά να επιβεβαιώσει αυτή την επαφή, να επιβεβαιώσει ότι όντως είναι εργαζόμενος και για κάποιον λόγο επικοινώνησε μαζί του. Κύριε Παναγιωτόπουλε, αυτό ακριβώς είπα πριν. Καταρχήν δεν το τονίζω και στέκομαι εκεί, γιατί τέτοιο, για να γίνει αντιληπτό, ξέρετε, έτσι, τα λέμε, τα ξαναλέμε. Αλλά το θέμα είναι ότι καθημερινά και σε εβδομαδία βάση έχουμε πάλι επιτίδιους και ανυποψία στους πολίτες που πέφτουν μέσα στην τρύπα και στο. Και στη φάκα. Θα το κάνω εντελώς ξεκάθαρο και εντελώς απλό για όλους τους πολίτες. Τα τελευταία, η τρίτη χρονιά, από το 2020, εν πάση περιπτώσει, έγινε μια βίαιη μετάβαση στην ψηφιακή εποχή. Αυτή η βίαιη μετάβαση μας βρήκε τους περισσότερους, ή βρήκε, αν θέλετε, τον περισσότερο κόσμο ψηφιακά αναλφάβητο. Δεν είναι κακό, ήταν κανείς υποχρεωμένος να γνωρίζει πώς λειτουργεί ψηφιακά η διοίκηση. Σε κάθε περίπτωση όμως, να γνωρίζουν οι πολίτες, κανένας εργαζόμενος από λογιστικό γραφείο δεν θα τους καλέσει. Στο ενδεχόμενο, την υποψία, γιατί μοιάζει φωνή με κάποιο εργαζόμενο ή οτιδήποτε, θα πρέπει να κλείσουν το τηλέφωνο, να καλέσουν οι ίδιοι τον ίδιο το συνεργάτη του λογιστή φοροτεχνικό προς επιβεβαίωση ή απόρριψη του τηλεφωνήματος που έγινε. Και να, επειδή μιλάμε για επιστροφές φόρων, να πούμε ότι δεν περιορίζονται επιτίδη μόνο στα τηλεφωνήματα, αλλά υπάρχουν και email που στέλνονται, υποτίθεται από την ΑΔΕ για επιστροφές φόρων, και καλούν τους φορολογούμενους να πατήσουν κάποιο σύνδεσμο. Πατώντας αυτό το σύνδεσμο, κακόβουλο λογισμικό μπαίνει στο υπολογιστή του, στο κινητό του, τηλέφωνο, παίρνει τους κωδικούς και αδειάζει τραπεζικούς λογαριασμούς. Η διαδικασία που ακολουθείται για να την ξέρει ο κόσμος είναι η εξής. Σε κάθε περίπτωση επιστροφής, επαναλαμβάνω, είτε είναι ΑΔΕ, εφορία δηλαδή, είτε είναι επιστροφή από τον ΕΦΚΑ, κάποιο επίδομα
οτιδήποτε έχει να κάνει, είτε είναι επίδομα του ΟΑΕΔ. Αναρτάται στην προσωποποιημένη πληροφόρηση του κάθε φορολογούμενου το ποσό της επιστροφής. Ο φορολογούμενος ο ίδιος, είτε ο φοροτεχνικός που μπαίνει μέσα, βλέπει το ποσό της επιστροφής. Όμως, ο μόνος τρόπος για να επιστραφούν τα χρήματα είναι να δηλωθεί στην πλατφόρμα της ΑΔΕ ο τραπεζικός, το IBAN του τραπεζικού λογαριασμού του κάθε φορολογούμενου. Αυτή είναι η διαδικασία. Οτιδήποτε άλλο είναι εκτός πρωτοκόλων, εκτός διαδικασίας και είναι σίγουρα κακόβουλο και έχει κρύβει πίσω του κινδύνους και είναι κινδύνους. Και μία κομπίνα ίσως. Κινδύνους από επιτίδιους. Μάλιστα. Είναι από επιτίδιους. Κύριε Χρυστοφοράκη, μιας και σας έχουμε εδώ, στο κομμάτι των φορολογικών δηλώσεων τρέχει διαδικασία. Κοιτάξτε, σήμερα που μιλάμε έχουν υποκληθεί περίπου στα 2.200.000 δηλώσεις από τα περίπου 6,5 εκατομμύρια φορολογικές δηλώσεις που μένει να υποκληθούν. Αν πάμε σε μια ανάλυση των στατιστικών, βλέπουμε ότι έχουν φύγει πάρα πολλές μηδενικές φορολογικές δηλώσεις, δηλαδή ούτε επιστροφή ούτε πληρωμή φόρου, και ελάχιστες χρεωστικές, ελάχιστες κρατικές δηλώσεις. Δηλαδή έχουν φύγει δηλώσεις οι απλές, κυρίως συνταξιούχων, που ούτε λαμβάνουν ούτε πληρώνουν φόρο. Οι βαριές δηλώσεις είναι πίσω, απομένουν 2 μήνες με την παράταση που ήδη ανακοινώθηκε από το Υπουργείο Οικονομικών έως 31 Εβδόμου στις 3 το μεσημέρι. Από το βήμα που μου δίνεται να καλέσω τους πολίτες να επικοινωνήσουν με τους φοροτεχνικούς τους, ώστε να υποβάλουν τις δηλώσεις σας, ξεκαθαρίζοντας 2 πράγματα. Σε περίπτωση που ο πολίτης υποβάλει την δήλωσή του, όποτε και αν την υποβάλει, και εφόσον το καθαριστικό είναι χρεωστικό, η πληρωμή θα γίνει στις 31 Εβδόμου. Ανεξάρτητα αν την υποβάλει Μάρτιο, Απρίλιο, Μάιο ή και την τελευταία ημέρα του χρόνου υποβολής. Δεν έχει κάποιο λόγο λοιπόν ο πολίτης να μην υποβάλει δήλωση προκειμένου να καθυστερήσει λίγο τη διαδικασία πληρώμης. Ακριβώς. Αντίθετα, σε περίπτωση που υπάρχει επιστροφή φόρου από φέτος, σε 10 ημέρες από την καθάριση της δήλωσης, την υποβολή της δηλαδή, η ΑΔΕ είτε πιστώνει την επιστροφή στο λογαριασμό του πολίτη χωρίς να καλέσει κανένα τηλέφωνο, πιστώνεται αυτόματα, είτε συμψηφίζει με τυχόν οφειλές που πιθανόν να έχει ο πολίτης. Και επειδή είναι περίοδος πληρωμής στο έμφυα, να πούμε ότι ανεξάρτητα αν έχει λήξει πρόθεσμη ή όχι οφειλή στον έμφυα, εάν έχει επιστροφή, πρώτα θα συμψηφιστεί το ποσό στον έμφυα και ό,τι περισσέψει θα μπει στο λογαριασμό του. Στους 2 μήνες που απομένουν, καλό είναι οι πολίτες να κλείσουν τη σημαντικότερη υποχρέωση που έχουν προς φορολογική διοίκηση, αποφεύγοντας πρόστιμα ή και πιέσεις τις τελευταίες ημέρες για παρατάσεις, κάτι που κανείς δεν θέλει. Τις βλέπω βέβαια πολύ πιθανή, λαμβάνοντας υπόψη τα στατιστικά στοιχεία που έχουμε στα χέρια μας. Μάλιστα. Και τη ροή υποβολής φορολογικών δηλώσεων. Κύριε Χρυστοφοράκη, σας ευχαριστώ θερμά. Καλό απόγευμα, να είστε καλά.